Προχωράμε με την κανονική μας θεματολογία, παρέα εδώ με τον Βασίλη και με τον Βαγγέλη. Και όπως σας έλεγα στο διάλειμμα, θα πάμε να φιλοξενήσουμε μία απίστευτη περίπτωση καλεσμένου, κυρίες και κύριοι. Προσέξτε να δείτε. Έχει σπουδάσει αεροπόρος. Κατάγεται από τη Σιτία της Κρήτης. Είναι απόφοιτος της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Πρώτες σπουδές φιλοσοφική. Έχει εργαστεί ως αεροσυνοδός μεταξύ άλλων και στην Emirates για το ιδιωτικό jet, μέλους της βασιλικής οικογένειας της Σαουδικής Αραβίας. Διαθέτει πτυχίο εμπορικού πιλότου. Εργάζεται ήδη τώρα κανονικά στον χώρο της αεροπορίας. Βλέπετε και τα πλάνα, γιατί έχει πάρει μέρος και σε reality και ήταν και μοντέλο. Πόσες προσωπικότητες, πόσοι χαρακτήρες μέσα σε έναν άνθρωπο. Καλή σας μέρα, κυρία Κυριακή Κατσογεράκη, πιλότο σήμερα. Χαίρομαι πολύ που τα λέμε. Καλημέρα σας, Κυριακή Κατσογρεσάκη. Κατσογρεσάκη, το διορθώνω είναι άμεσα. Το επίθετο. Καλημέρα σας, σήμερα έχουμε ρεπό, ξεκουραζόμαστε. Φοράτε και τη στολή του πιλότου, ωστόσο. Σας πάει. Ναι, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Όπως σωστά είπατε, ναι, έχω κάνει αρκετά πράγματα στη ζωή και ξεκίνησα από Είστε πολύ νέα ακόμα, τα έχετε προλάβει όλα μαζί, τα κάνατε. Ναι, γιατί δεν σταματάω ποτέ. Πάντοτε όταν πιάνω ένα στόχο, λέω what's next, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Μπράβο σας. Οπότε με το που πήρε το πτυχίο από το πανεπιστήμιο, ήδη είχα μία φίλη που εργαζόταν σαν αεροσυνοδός και μου έλεγε για τα ταξίδια της και αυτό εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε τότε είχε ξεκινήσει εμένα η αγάπη μου για τα ταξίδια και είχα βάλει στόχο την Emirates. Οπότε μετά από πολλή προσπάθεια κατάφερα. Ναι, το πέτυχα και αφού κατάφερα λοιπόν από την Emirates, λέω μετά στον εαυτό μου, τώρα έπιασα αυτό το στόχο. Τι άλλο θα κάνω. Ναι, ακριβώς. Πάμε στο επόμενο. Και σκέφτηκα λοιπόν ότι ήθελα να γίνω πιλότος, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλο το κόστος και χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο για να σπουδάσουμε, να διαβάσουμε, λέω και πώς θα το καταφέρω αυτό. Οπότε σκέφτηκα τα ιδιωτικά αεροσκάφη, στα οποία θα έχω περισσότερο χρόνο, περισσότερα χρήματα. Και έτσι λοιπόν από την Emirates, όταν ξεκίνησα την εκπαίδευση τότε, είχα στο μυαλό μου σαν ενδιάμεσο κρίκο τα ιδιωτικά αεροσκάφη για να μπορέσω να κάνω το επάγγελμα πιλότου πραγματικότητα. Και έτσι λοιπόν, καθώς δούλευα σαν αεροσυνοδός, ταυτόχρονα έκανα και την εκπαίδευση και μπορώ να πω ότι δεν ήταν καθόλου εύκολο. Και είναι το πιο δύσκολο? Είναι πάρα πολλά χρόνια διαβάσματος. Θέλει δηλαδή, και τώρα ποτέ δεν σταματάει το διάβασμα, παρόλο που τώρα είμαι στην αεροπορική, εργάζομαι. Κάθε 6 μήνες έχουμε εξετάσεις στον εξομοιωτή και κάθε μία φορά τον χρόνο έχουμε επίσης εξετάσεις και στον αέρα. Και αυτό σημαίνει ότι συνέχεια πρέπει να είμαστε πάνω από τα βιβλία. Ποτέ δεν σταματάει αυτό. Δηλαδή. Δεν είναι περισσότερο δύσκολο η διαχείριση του ανθρώπου ως αεροσυνοδού? Ως αεροσυνόδος που ήσασταν, παρότι τώρα είστε πιλότος? Θεωρώ ότι η διαχείριση για τους ανθρώπους είναι πολύ πιο δύσκολη. Βέβαια. Ναι, είναι πολύ διαφορετικό, γιατί ας πούμε στη βασιλική οικογένεια και στην Emirates έπρεπε να ήμασταν πραγματικά σαν στρατιωτάκια. Οπότε αυτό σίγουρα μου έδωσε κάποια στοιχεία. Ότι έπρεπε να είμαι ακριβώς με τους κανόνες, να μην παραβλέπω ποτέ κάποιο κανόνα. Έπειτα λοιπόν στο πιλωτήριο δεν έχουμε άμεση επαφή με τους επιβάτες, όμως εκεί είναι τεράστια η ευθύνη, γιατί κουβαλάμε στην πλάτη μας τόσες ψυχές. Άλλες γυναίκες πιλότοι υπάρχουν? Στη συγκεκριμένη εταιρεία που είμαι εγώ, στο αεροπλάνο που πετάω, είμαστε 2 Ελληνίδες μόνο και μία κοπέλα από το εξωτερικό. Πρώτο ταξίδι που κάνατε? Πρώτο ταξίδι εδώ στα νησιά στην Ελλάδα. Κυρίως πετάμε εδώ Ελλάδα και από εξωτερικό Βουλγαρία και Αλβανία για την ώρα. Μεγάλα αεροπλάνα? Η χωρητικότητα είναι 74 άτομα, είναι η χωρητικότητα. Όταν ακούνε από μέσα οι επιβάτες που λέτε η πιλότος, η κυβερνήτης, κυρία τάδε, πώς αντιδρούν? Θα έλεγα ότι ενθουσιάζονται, γιατί είναι πολλοί οι οποίοι ακούνε το όνομα. Όταν κάνω την αναγγελία στο πιλωτήριο πριν προσγειωθούμε και τους ενημερώνω για τη θερμοκρασία και πώς θα είναι όλη η πτήση, ακούνε και το όνομά μου, γιατί λέω σας καλωσορίζει στην πτήση η συγκυβερνήτης Κυριακή Κατσογρεσάκη. Οπότε το ακούνε και μετά στα social media με βρίσκουν και μου λένε συγχαρητήρια, ευχαριστούμε για την πτήση, ήταν πολύ ωραία. Γενικά θα έλεγα ότι ο κόσμος ενθουσιάζεται πάρα πολύ και μου λένε οι περισσότεροι ότι δεν ήξερα ότι υπάρχουν και γυναίκες πιλότοι. Με όλα αυτά τα κουμπιά εκεί δεν μπερδεύεστε ποιο είναι ποιο?
Όχι, όχι. Έχουμε κάνει τόσο Αν μεγάλη μπερδευόταν, θα ήταν εξαίρεση. αλλιώς τα πράγματα τώρα. Όχι. Θα ήταν δύσκολα, Είναι Ναι. πολύ, το περιβάλλον είναι πολύ Είναι συγκεκριμένο το σε εμάς. πρωτόκολλο, μωρέ. Ναι, δηλαδή τα χέρια πηγαίνουν πλέον μόνα τους για να πατήσουμε το κάθε κουμπάκι, γιατί τα έχουμε μάθει απ' έξω για ανακατοτά. Είναι δηλαδή οι διαδικασίες και τόσο αυστηρές τα πάντα, οπότε σίγουρα δεν κάνουμε ούτε λάθη, γιατί έχουμε συνέχεια, όπως σας είπα, τις εξετάσεις. Οπότε πλέον Μπράβο. είναι κάποια πράγματα γίνονται εκεί αυτόματα. Αύριο Και έχετε φυσικά- δουλειά. Ναι, Αύριο αύριο Πού έχω, πετάτε, για πού πετάτε? Αύριο έχω ένα τετράσχελο, πηγαίνω εδώ στην Ελλάδα στα νησιά. Είναι ελαφρύ το πρόγραμμα, το τετράσχελο είναι μια χαρά. Οπότε και η πτήση βγαίνει Τέλεια. ευχάριστα, θα έλεγα, πολύ ευχάριστα. Είναι Καλές πλέον- πτήσεις και όλο και Πάνω πιο απ' όλα. ψηλά τα Πολύ. θέλω σας. Με Να είστε ασφάλεια καλά. εύχομαι. Ευχαριστώ Χάρηκα πολύ. Και εγώ, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Και έχουμε ένα καλό φίλο στην εκπομπή, το Φώτη τον Τζιγαρίδα, που τον φιλοξενούμε πολλές φορές και μας προτείνει και θέματα. Την κυρία Κατσογρασάκη μας την πρότεινε ο Φώτης, οπότε καλά, τον ο Φώτης. ευχαριστώ. Εν έτη 2026 δεν θα πρέπει να λέμε ότι ένα αντρικό κάστρο έπεσε και μια βέβαια. γυναίκα τα καταφέρνει. Βέβαια, συμφωνώ. Σε όλα μπορούν οι γυναίκες να τα Έχεις καταφέρνουν. δίκιο απόλυτο.